Η OpenAI ανακοινώνει το Deep Research, ένα νέο AI agent που βοηθά τους χρήστες να διεξάγουν έρευνα εις βάθος χρησιμοποιώντας το chatbot της εταιρείας, ChatGPT. Η OpenAI λέει ότι η νέα δυνατότητα Deep Research σχεδιάστηκε για άτομα που κάνουν εντατική έρευνα σε τομείς όπως τα οικονομικά, η επιστήμη, η πολιτική και η μηχανική. Θα μπορούσε επίσης να είναι χρήσιμη για όποιον κάνει αγορές που απαιτούν συνήθως προσεκτική έρευνα, όπως αγορές αυτοκινήτων, συσκευών και επίπλων. Το ChatGPT Deep Research είναι κατάλληλο για περιπτώσεις όπου δεν θέλετε απλώς μια γρήγορη απάντηση ή περίληψη, αλλά πρέπει να εξετάσετε προσεκτικά πληροφορίες από πολλές πηγές. Η δυνατότητα είναι διαθέσιμη στους χρήστες του ChatGPT Pro, αλλά περιορίζεται σε 100 ερωτήματα το μήνα. Θα ακολουθήσει η υποστήριξη για τους χρήστες Plus, Team και Enterprise και αναμένεται ότι τα query limits θα είναι σημαντικά πιο υψηλά. Ωστόσο, πρόκειται για μια γεωγραφικά στοχευμένη κυκλοφορία. Η OpenAI δεν έχει ανακοινώσει χρονοδιάγραμμα κυκλοφορίας για πελάτες του ChatGPT στο Ηνωμένο Βασίλειο, την Ελβετία και τον Ευρωπαϊκό Οικονομικό Χώρο. Επίσης, η δυνατότητα είναι προς το παρόν διαθέσιμη μόνο στο διαδίκτυο. Οι χρήστες ChatGPT που έχουν πρόσβαση μπορούν απλά να επιλέξουν Deep Research στον Composer και στη συνέχεια να εισαγάγουν ένα ερώτημα. Υπάρχει και η επιλογή για επισύναψη αρχείων ή υπολογιστικών φύλων. Η έρευνα μπορεί να διαρκέσει από 5 έως 30 λεπτά και θα σταλεί μια ειδοποίηση όταν ολοκληρωθεί η αναζήτηση. Επί του παρόντος, τα αποτελέσματα του ChatGPT Deep Research είναι μόνο κείμενο. Ωστόσο, η OpenAI είπε ότι σκοπεύει να προσθέσει ενσωματωμένες εικόνες, οπτικοποιήσεις δεδομένων και άλλα στοιχεία σύντομα. Το μεγάλο ερώτημα είναι πόσο ακριβές είναι το ChatGPT Deep Research. Ως γνωστόν, το AI κάνει λάθη. Είναι επιρρεπές σε διάφορα είδη σφαλμάτων που θα μπορούσαν να επηρεάσουν την ακρίβεια της έρευνας. Αυτός είναι ίσως ο λόγος για τον οποίο η OpenAI είπε ότι κάθε αποτέλεσμα του ChatGPT Deep Research θα είναι πλήρως τεκμηριωμένο, με σαφείς παραπομπές και μια περίληψη της σκέψης, καθιστώντας εύκολη την αναφορά και την επαλήθευση των πληροφοριών. Για να ενισχύσει την ακρίβεια του Deep Research, η OpenAI χρησιμοποιεί μια ειδική έκδοση του πρόσφατα ανακοινωθέντος μοντέλου AI συλλογισμού O3 που εκπαιδεύτηκε μέσω της ενισχυτικής μάθησης. Ωστόσο, η ίδια η OpenAI αναγνωρίζει ότι το ChatGPT Deep Research έχει περιορισμούς, κάνοντας μερικές φορές λάθη και βγάζοντας εσφαλμένα αποτελέσματα. Μπορεί να δυσκολεύεται να διακρίνει τις έγκυρες πληροφορίες από τις φήμες και συχνά αποτυγχάνει να αναφέρει ότι κάτι δεν είναι βέβαιο. Μπορεί επίσης να κάνει σφάλματα μορφοποίησης σε αναφορές και παραπομπές.